Έλα. Να μου το παντελόνι. Έλα. Λίγα μαλακές, θέλω. Γάμο τα μαλάκα στη λέει για το γαριδάκι σου. Στη λέει. Ποιο γαριδάκι μου και εσύ. Έτσι σου είπε ρε μαλάκα. Με ποιο λέει να την γαμίσεις. Πάμε. Ναι, έλα. Φύγω από το μαλάκα. Βαλικά. Μαλάκα. Φύγε ρε μαλάκα, δεν χωράμε. Ρίγα! Μαλάκα θα τους πω στο χέρι να βρω. Άρα φύγε, πάρε το μαλάκα, ηλίθιο, μαλακές κάνεις. Μαλάκα δεν κάνω, μαλάκα σου μυαλό δεν κάνει μαλάκα, ηλίθιες. Σκάσε, βγαλεύονται, ηλίθιε, πάνω χαβάρι. Μαλάκα που δεν κορεύει. Έχω βγάλει μας που κάνω το φύσικο. Εγώ θα το μόνο τώρα. Ναι, εγώ σε ξέρω. Ρε μαλάκα τι κάνεις ρε Ρίγα. Τι κάνεις ρε Ρίγα. Καλά, το γλώσσες. Ρε μαλάκα, είχα τώρα τι